Αυτοί οι δάσκαλοι που έμειναν χρόνια στο χωριό, έζησαν ανάμεσά μας, μοιράστηκαν τη ζωή τους μαζί μας. Δάσκαλοι που εργάστηκαν κάτω από δύσκολες συνθήκες, σε αίθουσες με 50 και 60 μαθητές, χωρίς θέρμανση, σε νοικιαζόμενα διασκορπισμένα κτίρια. Με μαθητές επιμελείς και υπάκουους, αλλά περισσότερο με μαθητές ατίθασους, που ήταν δύσκολο να κρατηθούν μέσα στην τάξη. Απαραίτητος βοηθός, η Βέργα, που τη δοκίμαζε πρώτος αυτός που την έφερνε, αλλά συνέχιζε να τη φέρνει κι άλλες. Η Βέργα, που κατά περίεργο τρόπο δεν άφησε ψυχικά τραύματα, σε αντίθεση με τα σημερινά παιδιά, που αν τα κοιτάξει έστω και αυστηρά ο δάσκαλος, τραυματίζονται ψυχικά. Πονάει η κυλίτσα τους, έχουν εφιάλτες, δεν θέλουν να πάνε σχολείο και άλλα πολλά που προβάλλουν οι σημερινοί γονείς. Αντίθετα, ο δάσκαλος παλιά και οι συγκεκριμένοι δάσκαλοι ήταν πολύ ψηλά στην υπόλοιψη της κοινωνίας. Η γνώμη τους μετρούσε παραπάνω και από του πατέρα σε ό,τι αφορούσε το παιδί. Πόσα παιδιά σπούδασαν μετά από επιμονή του δασκάλου προς τους γονείς να τα στείλουν στο γυμνάσιο, όταν οι γονείς φοβούνταν το οικονομικό κόστος ή άλλους κινδύνους για τα παιδιά τους. Οι δάσκαλοι όμως τους έπειθαν. Οι γονείς είχαν τυφλή εμπιστοσύνη στο δάσκαλο και στήριζαν τις επιλογές του. Έτσι και τα παιδιά μάθαιναν τη σοβαρότητα, το σεβασμό, γίνονταν πιο υπεύθυνα στη συμπεριφορά τους και θεωρούσαν δίκαια την τιμωρία για τα παραπτώματά τους. Και ποια ήταν τα παραπτώματα, εκτός από το να μην έχεις γράψει και να μην έχεις διαβάσει? Αρχίζουμε. Να έχεις βρώμικα νύχια, να μην έχεις κουρευτεί, να στείνεις παγίδες για πουλιά, να παίζεις βράδυ στον κρεμό, να πηγαίνεις στα καφενεία που μπορεί σήμερα να φαίνονται υπερβολικά αυστηρά, όμως ήταν απαραίτητο να εφαρμόζονται εκείνη την εποχή, με το μεγάλο αριθμό παιδιών και τις συνθήκες της τότε ζωής. Ακόμα και τα παιδιά είχαν δουλειές να κάνουν και όχι να τριγυρνάνε άσκοπα. Αλήθεια, τι θυμόμαστε από το σχολείο εκείνης της εποχής? Συζητώντας με παλιούς μαθητές, διαπίστωσα πως θυμούνται με νοσταλγία τις δραστηριότητες που έκαναν με τους δασκάλους που έχουμε μαζί μας σήμερα, εκτός τάξης. Όχι τα μαθήματα, αλλά τις γυμναστικές επιδείξεις με τις φουφούλες, τα λευκά μπλουζάκια, τα παπούτσια τένις, τις πρόβες πρωί-πρωί πριν τα μαθήματα, τους παραδοσιακούς χορούς με την κυρία Γιωβάνα και την κυρία Θανασία, τα θεατρικά της 25ης Μαρτίου, όπου μαζεύονταν όλο το χωριό για να τα παρακολουθήσει, το σχολικό κήπο με τα όμορφα παρτέρια, την εκδρομή στην Κουκουβάγια, να φέρνουν κοπριά, το άσπρισμα της αυλής, της βρύσης, την κυρία Γιωβάνα να ψέλνει τον επιτάφιο στον Άγιο Ανδρέα, το χαμομήλι που μάζευαν τα κορίτσια με τις δασκάλες τους στην Άνοιξη για τον Ερυθρό Σταυρό, τις εργασίες στον δρόμο για το κάτω σχολείο και άλλα πολλά. Δημιουργικές δραστηριότητες προσφοράς και θελοντισμού που κάποιοι ακολουθούν σήμερα σε όλη τους τη ζωή, αντλώντας χαρά και ικανοποίηση από αυτές. Με αυτές τις σκέψεις καλέσαμε σήμερα εδώ τους δασκάλους μας, τους παλιούς δασκάλους, να τους ευχαριστήσουμε όλοι μαζί για όσα έχουν προσφέρει στο χωριό μας και στον καθένα μας ξεχωριστά. Να μοιραστούμε τις κοινές αναμνήσεις, να θυμηθούμε τις συμβουλές τους για τη ζωή, να τους γνωρίσουμε τα παιδιά μας. Αυτή η εκδήλωση είναι το ελάχιστο που μπορούσαμε να κάνουμε για να εκφράσουμε την αγάπη μας και την ευγνωμοσύνη μας προς τους δασκάλους. Εδώ πρέπει όμως να αναφέρουμε και τους συγχωριανούς μας δασκάλους που δεν βρίσκονται πλέον στη ζωή. Τον κύριο Ζαχαρία Λίτρα, τον κύριο Γιάννη Φλόρο ή Γαΐτα και αργότερα τον κύριο Νόντα Κεραμίδα. Ευχόμαστε στους τωρινούς να είναι πάντα γεροί, να τους χαίρονται οι οικογένειές τους και ό,τι καλύτερο. Οι φωτογραφίες της έκθεσής μας θα μας ταξιδέψουν σε περασμένα και εξέχαστα χρόνια και παίζοντας το παιχνίδι της αναγνώρισης, ο καθένας μας θα προσπαθήσει να εντοπίσει τον εαυτό του, μικρό παιδί ανάμεσα στις συμμαθητές του. Το κοντοπουρεμένο του κεφάλι, τα αγόρια, τα καλοκτενισμένα μαλλιά, με την άσπρη κορδέλα τα κορίτσια. Την μπλε ποδιά με τον άσπρο γιακά για όλους που θυμόμαστε με νοσταλγία, αν και μπορεί να χαρήκαμε τότε που καταργήθηκε. Θα παρουσιάσουμε τώρα ένα βίντεο το οποίο έφτιαξε ο συντοπίτης μας, κύριος Παρασκευάς Λεκατσάς, ο οποίος απουσιάζει για λόγους που έχει υπηρεσία και στέλνει όμως τους χαιρετισμούς του και θα τα πούμε πάλι σε λίγο. Σας ευχαριστώ πολύ. Είμαστε ευγνώμονες που ήρθατε στο Πολιτιστικό Σύλλογο Σκανδίνα.
τους πάντες που βοήθησαν τον κύριο Αλέξη Παπαναστάση, τον κύριο Στράτο Σιδεράς, τον Παρασκευάλε Κατσά και όλο τον κόσμο όσους μπορέσατε. Μήπως έπρεπε να έρθει η Ιωάννα. Δεν θα σας κουράσω. Παρακαλώ να μην κρίνετε με επίοικια. Για την κούραση. Αυτή τη στιγμή, με βαθιά συγκίνηση, θεωρώ πανευτυχή τον εαυτό μου που βρίσκομαι ανάμεσα στους μαθητές του σχολείου της Καντήλας ύστερα από μισό αιώνα. Εκείνα τα χρόνια, τα πέτρινα και τα σκληρά, βρέθηκε μια γενιά γονέων και δασκάλων που υπήρξε η πιο άτυχη γενιά στα σχολικά χρονικά. Γεννηθήκαμε μέσα στον πόλεμο. Περάσαμε κατοχή. Περάσαμε την τραγικότητα του εμφυλίου πολέμου. Και όλοι αυτοί οι γονείς, οι νόμοι, τους έφεραν να μας στείλουν τα παιδιά τους να μάθουν γράμματα. Βέβαια, εκείνα τα χρόνια δεν υπήρχε σκληρότερη εποχή. Η εποχή εκείνη είχε και βέβαια και μία άλλη όψη. Τη χαρούμενη, τη γελαστή, τις χαρές, τα πανηγύρια, την επικοινωνία των ανθρώπων τόσο στενή που άλλη εποχή δεν γνωρίσαμε εκείνο το γέλιο και το τραγούδι στους δρόμους. Δεν είναι ούτε οι γονείς, ούτε οι δάσκαλοι, ούτε οι μαθητές. Με ρώτησαν πολλοί γονείς τότε σε ποια τάξη είναι το παιδί τους. Αυτό το βλέπω στον ύπνο μου και με τραντάζει ακόμα. Δεν είναι υπερβολή αυτό που σας λέω. Σε ποιο ρε δάσκαλε, σε ποια τάξη είναι το παιδί μου. Πάντως δεν είναι στην πρώτη και στη Δευτέρα μου ένας. Είναι σε μεγαλύτερη τάξη. Καλά δεν τον ρώτησες λόγω. Δεν τον ρώτησα γιατί πάω αργά εγώ στο σπίτι, λέει, το πρωί φεύγω νωρίς, αυτό κοιμάται. Σκεφτείτε σε τι πρωτόγονη κατάσταση βρισκόμαστε. Και μερικές φορές φαινόμασταν και πολύ αυστηρά στους μαθητές, διότι το σχολείο τότε κατήλυσε να είναι όχι απλώς κέντρο μάθησης, αλλά να είναι και κέντρο πειθαρχίας. Γιατί δεν υπήρχε άλλο μέσον και άλλος δρόμος. Δεν χρειάζεται να λέω περισσότερα και συσχωράδω. Θέλω να ευχαριστήσω για αυτή την τιμή που μας κάνατε σε αυτή την ιστορική συνάντηση, εμάς τους δασκάλους, και να πω ότι ο αείμνηστος Καρναβάς και οι άλλοι λέγανε καμιά φορά να σαν τα νιάτα δύο φορές, γερατιά καμία.
και έβγαινε ένας αθόρυβος από μέσα μας ότι αυτό είναι απραγματοποιητό. Σήμερα όμως πραγματοποιείται. Και αν δεν γίναμε 18 χρονών εμείς, είναι για μας η Δευτέρα παρουσία. Θέλω να ευχαριστήσω ιδιαίτερα αυτούς που εργάστηκαν και ειδικά τις δύο κυρίες οι οποίες μας αφόπλησαν, και δεν αρκεί μονάχα ένα ευχαριστώ και συγχαρητήρια, αλλά σας ανήκουν ύμνοι και διθύραμοι. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ και να ευχαριστήσουμε ακόμα το σημερινό διευθυντή του σχολείου. Τον ρώτησα προχθές πόσα παιδιά έχει το σχολείο και τρεπόταν έναν τοπίο άνθρωπος. 40. Εγώ το άφησα με 240. Αυτό είναι. Δεν έχω τίποτα άλλο να πω. Να ευχαριστήσω και τους άλλους συναδέλφους δασκάλους που ήρθαν από τόσο μακριά. Εγώ έχω κατασυγκινηθεί. Θέλω να ευχαριστήσω θερμότατα, όχι μόνο να το ευχαριστήσω, να συγχαρώ αυτή την παρέα που δούλεψε για όλα αυτά. Τα λόγια που είπε η Δήμητρα μας συγκίνησαν. Τι να πω, δεν ξέρω τι άλλο να πω, πόσο να ευχαριστήσω και να συγχαρώ τα δυο κορίτσια και όλους αυτούς που είναι πίσω από αυτά. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Δεν μπορούμε να περιγράψουμε το πόσο πολύ. Εμείς σας ευχαριστούμε όλους γιατί μας γυρίσατε χρόνια πίσω. Γίναμε πάλι παιδιά. Και εμείς πραγματικά συγκινημένοι. Και εμείς μαζί σας, Ναι. Γίναμε παιδιά. Μου έγινα πάλι μαθήτρια. Η Δέσπο και η τάξη της Δέσπος ήταν η πρώτη τάξη που πήρα όταν πρωτοήρθα στην Καμπύλα. Είχα έρθει 22 Νοεμβρίου το 1966. Έφυγα από εδώ το 1980 με οικογένεια. Αγάπησα τόσο πολύ το χωριό, τον κόσμο. Με συγκινούσε πάντα η αγάπη των μητέρων σας, των γιαγιάδων σας, των παππούδων σας. Ήταν το κάτι άλλο για μένα αυτή η αγάπη. Χωριό δεν είχα, είμαι από την Πάτρα. Δεν είχα χωριό, τώρα έχω και καμαρώνω, γιατί έχω χωριό μου την Καμπύλα. Ένα μεγάλο ευχαριστώ. Ήρθα εδώ το 1968, έφυγα το 1978, μια ολόκληρη δεκαετία, πέρασαν τόσα παιδιά από τα χέρια μας, θυμάμαι τα περισσότερα, ασχέτως αν δεν μπορώ τώρα να τα γνωρίσω. Πέρασα αρκετά δύσκολα, πέρασα όμως και ευχάριστα. Και πάντα θυμάμαι οι οικογένειες, αν είχαμε το χρόνο, να σας πω ονόματα και λοιπά των μεγάλων. Τώρα οι νέοι βέβαια δεν γνωριζόμαστε, αλλά δεν φεύγετε από την καρδιά μας, σας περάσανε τόσα χρόνια. Έχουν περάσει 39 χρόνια και όμως γνωρίσαμε τόσους πολλούς. Ευχαριστούμε πάρα πολύ τα κορίτσια, ευχαριστούμε πάρα πολύ όλους σας. Ευχόμαστε ό,τι καλύτερο στη ζωή σας, στα παιδιά σας, στα εγγόνια σας και σε όλους τους χωριανούς της Καμπύλας. Θεωρώ μεγάλη παράληψη να μην αναφέρω τον συνάδελφο Πάνο Σιδερά, ο οποίος όσα προσέφερε ο Πάνος δεν τα προσφέραμε όλοι εμείς οι δάσκαλοι.